Τι έκανε, λέει? Να πάω εγώ να στριμωχτώ στα τάπα τούπα και στο κακό χαμό? Όχι, ευχαριστώ. Εγώ επιλέγω αερικό. Και απολαμβάνω τη θέα πίνοντας τον καφέ μου. Τρώω λαχταριστά γλυκά, κουβεντιάζω με την παρέα μου πλάι στο τζάκι και ακούω καλή μουσική. Χαλαρά. Αερικό στον Καρφά. Έτσι διασκεδάζω εγώ. Τι θα έλεγες να καθόμασταν κάπου χαλαρά, να ακούγαμε τη μουσική μας και να πίναμε και τον καφέ μας? Καλό ακούγεται, αλλά πού? Αρχίζει από Α και παίρνει Α σ' όλα. Θέα στη θάλασσα, καλή μουσική, συζήτηση πλάι στο τζάκι και λαχταριστά γλυκά. Το βρήκα, αερικό. Αυτό έλειπε, να μην βρεις το στέκι μας. Βρες και τα κλειδιά τώρα και φύγαμε. Αερικό στον Καρφά. 16 χρόνια απόλαυση.